Hello guys, γεια σας παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι των The Greek Legion. Σήμερα βρισκόμαστε στην Καλαμπάκα Μετεώρων. Μια πόλη υπό τη σκέψη των ιερών μετεώρων. Πεις φιλαράκι. Σήμερα εδώ έχουμε ένα ιδιαίτερο γεγονός. Λαμβάνει η χώρα ένα event, μια οργάνωση ιστορική για την Ελλάδα, για όλη μας τη χώρα. Πολύ σπουδαία διοργάνωση, εγώ είμαι μαραθώνιος. Είμαι μαραθώνιος, Καλαμπάκα Τρίκαλα. Ένας αγώνας δρόμου. Πολλοί αθλητές βλέπετε εδώ πέρα έχουν συγκεντρωθεί από εχθές το μεσημέρι στην πόλη της Καλαμπάκας. Υπερβολικά πολύ ο κόσμος, υπερβολικά μεγάλος ο αριθμός και το πλήθος των αθλητών που παίρνουν μέρος. Ήρθαν να τιμήσουν αυτή την διοργάνωση. Εδώ βλέπουμε. Και ένας δρόμος 21.097 μέτρων που ξεκινάνε από εδώ. Η αφετηρία είναι η πόλη της Καλαμπάκας και τερματίζουν στην πόλη των Τρικάλων. Σπουδαίοι αθλητές έχουν έρθει εδώ πέρα σήμερα με πολύ καλούς χρόνους. Συνεχίζεται εδώ το ζέσταμα των αθλητών στην πλατεία Ρίγα Φεραίου της Καλαμπάκας. Βλέπουμε εδώ πέρα πολλοί αθλητές. Υπερβολικός ο αριθμός και το πλήθος των αθλητών που έχει έρθει για να τρέξει σήμερα αυτόν τον αγώνα. Και να πούμε παιδιά λίγα λόγια για τη διαδρομή. Διαδρομή Καλαμπάκα Τρίκαλα. Αγώνας 21.097 μέτρων. Κατηφορικός. Και αυτό βοηθάει τους αθλητές να κάνουν καλύτερους ατομικούς χρόνους. Γι' αυτό το λόγο έχουν έρθει και τόσο πολλοί αθλητές από όλα τα μήκη της Ελλάδας αλλά και από το εξωτερικό. Οι συνθήκες του αγώνα είναι τέτοιες, η ευθεία, ακόμα και οι καιρικές συνθήκες βοηθούν τον αθλητή για να κάνει μια καλή επίδοση και να βελτιώσει τον ατομικό του χρόνο. Και οι άντρες του ΕΚΑΒ εδώ από πίσω μου, αχρίαστοι να είναι, αλλά είναι όλοι εδώ σήμερα. Και εδώ οι αστυνομικοί του αστυνομικού τμήματος Καλαμπάκας έχουν υπομειστεί το δύσκολο έργο της ομαλής διεξαγωγής του αγώνα σήμερα, αλλά και εγγυάται την ασφάλεια του αγώνα. Είπαμε πολλοί αθλητές, πολλοί ο κόσμος, καλοί αθλητές από όλο τον κόσμο, από όλα τα μέρη της Ελλάδος βρίσκονται εδώ σήμερα. Ένας ιδιαίτερος αγώνας. Και εδώ βρισκόμαστε με τα παιδιά της ελληνικής αστυνομίας, Παναγιώτης Λαγούδης, Νίκος Καραμπάς. Ελληνική αστυνομία εδώ πέρα, το αστυνομικό τμήμα της Καλαμπάκας που σήμερα έχει αναλάβει να φέρει στάξη αυτόν τον αγώνα, να γίνουν όλα ομαλά και να κυλήσουν όλα όπως πρέπει. Δίπλα μας, Παναγιώτη, πες μας κάτι για τον αγώνα του μαραθώνιο, πώς θα βλέπεις τα πράγματα. Καλημέρα, ένας από τους πιο γρήγορους μαραθωνίους, αν όχι ο πιο γρήγορος στην Ελλάδα. Πολλές συμμετοχές, ευχάριστο κλίμα. 21.097 μέτρα, κατηφορικός ο δρόμος, αθλητές. Ο καιρός ιδανικός πιστεύω για επιδόσεις. Αθλητές με πολύ καλές επιδόσεις εδώ πέρα, ναι. Αλλά και αθλητές της αστυνομίας παίρνουν μέρος. Και από εξωτερικό. Και από το εξωτερικό. Μπράβο. Τράβα και τα ποδήλατά μας να συνεδέψουν. Πού είναι, μας το φέρες? Δημήτρης Βλόκας. Δημήτρης Βλόκας, αθλητής εδώ πέρα και αστυνομικός στο επάγγελμα. Δημήτρη, μαραθώνιος, 21.097 μέτρα, κατηφορικός δρόμος. Πήρες την απόφαση να τρέξεις σήμερα. Πώς θα βλέπεις τα πράγματα μέχρι στιγμής? Έχω προετοιμαστεί, είμαι πολύ καλά. Πιστεύω ότι θα βγω πρώτος. Μπράβο, Δημήτρη. Θα δούμε. Δεν ξέρω τώρα επειδή έχω κόντρα τον άνεμο. Έχουμε πληροφορηθεί ότι το επίπεδο των αθλητών όμως είναι πολύ ανεβασμένο. Τι θα κάνεις γι' αυτό? Θα δούμε. Μπράβο. Σημασία έχει ο τερματισμός. Έτσι. Και η δεκάδα, αλλά ο τερματισμός. Μπράβο Δημήτρη, ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε. Αποστόλης Μπάλτος δίπλα μου, ένας μεγάλος αθλητής και αστυνομικός στο επάγγελμα. Απόστολε, και εσύ θα τρέξεις σήμερα τον αγώνα των 21.097 μέτρων, κατηφορικός αγώνας. Πληροφορηθήκαμε ότι είχες ένα πρόβλημα με την υγεία σου, αλλά το ξεπέρασες και είσαι εδώ σήμερα να τρέξεις μαζί μας. Πώς σου φαίνεται η διοργάνωση μέχρι στιγμής? Όλα είναι υπέροχα, τα μέτρα είναι όλα υπέροχα, θα είναι μια ωραία διοργάνωση. Είναι εδώ οι άντρες της ελληνικής αστυνομίας, οι άντρες του ΑΤΑΦ Καλαμπάκας, εγγυώνται την ασφαλή διεξαγωγή των αγώνων.
Παίζουν πρωτεύοντα ρόλο για την ομαλή διεξαγωγή του αγώνα οι αστυνομικοί. Είναι οι μηχανές, όλοι, τα πάντα. Να είναι ένας ωραίος αγώνας, να το απολαύσουμε όλοι. Καλό τερματισμό σε όλους με υγεία. Σε ευχαριστούμε, Αποστόλη, να είσαι καλά. Συμμετοχής Λεπτομέρειες εδώ βλέπουμε και πάμε να τερματίσουμε στα Τρίκαλα. στη γραμμή της Για εκκίνησης. τον άνθρωπο που γίνεται ο αγώνας, μας βλέπει από ψηλά και χαίρεται για τη συμμετοχή όλων σας. Καλή επιτυχία, καλό τερματισμό. 2 λεπτά απομένουν, παιδιά, για την εκκίνηση. Ό,τι χρειάζεστε σε όλο το μήκος της διαδρομής. Θα υπάρχουν εθελοντές, απευθυνθείτε σε αυτούς. Υπάρχουν σταθμοί, θα βρείτε νερό, θα βρείτε ισοτονικά, θα βρείτε κοκακόλες. 5 οι σταθμοί, πλήθος ποδηλατών στο ενδιάμεσο. Πρώτον για εσάς, για όλους εσάς που είστε εδώ, που έχετε σταθεί πίσω εδώ. από τη γραμμή εκκίνησης. Φέρης Αβραμόπουλος, δήμαρχος Που έχετε Καλαμπάκας, προσπαθήσει πολύ για να των φτάσετε Μετεώρων. ως εδώ. Και σας αξίζουν πολλά κρατάει ένα συγχαρητήρια. περίστροφο στα χέρια του, θα δώσει την Είμαστε εκκίνηση, έτοιμοι. το σύνθημα για την εκκίνηση. 10, 9, Ξεκίνησε 8, η αντίστροφη 7, μέτρηση. 5, 4, 3, 2, 1. Καλό τερματισμό! Ξεκινήσαμε, συγχαρητήρια σε όλους. Καλό αγώνα, καλό τερματισμό! Καλή επιτυχία σε όλους. Ακούσε Παυλάκο. Μπράβο σας, συγχαρητήρια, μπράβο. Πάμε, δώστε την ψυχή σας. Καλό τερματισμό.